the truth. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πάρης Νικολάου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μέσα από το κανάλι μου στο YouTube, το Πάρης Νικολάου. Ένα fitness κανάλι το οποίο σας μαθαίνει εύκολα tips για προπόνηση, διατροφή και χρήση συμπληρωμάτων διατροφής. Και μέσα από αυτό το κανάλι θα δείτε πάρα πολλά vlog προπόνησης και διατροφής. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε στο κόκκινο κουμπάκι που λέει εγγραφή και κάντε και κλικ στο καμπανάκι για να ενημερώνεστε για όλα τα νέα βίντεο. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα δείξει ένα vlog προπόνησης με την προπόνηση την οποία ακολουθώ αυτό το χρονικό διάστημα για την προετοιμασία μου για τους αγώνες όπου θα πραγματοποιηθούν στην Ισπανία της IFBB. Πρόκειται για το παγκόσμιο πρωτάθλημα της IFBB. Όπως θα δείτε στα προηγούμενά μου βίντεο, βγήκα πρώτο στην κατηγορία μου, στην Classic Bodybuilding, στην Ελλάδα, στο πρωτάθλημα όπου έκανε υπόζωτη συνεργασία με την IFBB. Το προηγούμενο βίντεο ήταν vlog προπόνησης, σήμερα σας έχω ένα full day of eating. Σας δείχνω δηλαδή αναλυτικά το τι τρώω όταν δεν κάνω προπόνηση, αλλά και όταν κάνω προπόνηση. Μάλιστα σε αυτό το βίντεο θα δείτε και το πώς προετοιμάζω διαφορετικά τα γεύματά μου όταν είμαι στο σπίτι ή όταν είμαι στη δουλειά μου. Θα καταλάβετε ότι όταν είμαι στη δουλειά μου προετοιμάζω τελείως διαφορετικά τα γεύματά μου και τα παίρνω μαζί μου, και όταν έχω χρόνο στο σπίτι μου μαγειρεύω τελείως διαφορετικά, διότι έχω πολύ περισσότερο χρόνο να ασχοληθώ με τη μαγειρική μου. Είμαι λοιπόν 3 εβδομάδες πριν από τον αγώνα, πριν από το παγκόσμιο της IFBB στην Ισπανία. Αυτή τη στιγμή η διατροφή μου παραμένει σταθερή, δεν έχω αλλάξει κάτι στη διατροφή μου. Είμαι σε μια φάση συντήρησης, προσπαθώ να συντηρήσω αυτά τα κιλά τα οποία είμαι και κυρίως το χαμηλό λίπος το οποίο έχω, το οποίο για μένα είναι αρκετά εύκολο. Όπως έχω πει και στα προηγούμενα μου βίντεο, αλλά και όσοι με παρακολουθούνται χρόνια τώρα στο YouTube, το πρόβλημά μου είναι εγώ να βάζω κιλά. Είμαι γενικά αρκετά εκτομορφικός και γραμμώνω πάρα πολύ εύκολα. Για μένα αυτές οι θερμίδες, οι οποίες καταναλώνω, είναι θερμίδες συντήρησης. Δεν νιώθω ότι πεινάω, νιώθω πάρα πολύ καλά, έχω πάρα πολύ ενέργεια και είμαι σε ένα πάρα πολύ χαμηλό λίπος, κοντά στο 5 με 6%. Έτσι ο μεταβολισμός μου, έτσι συνεχίζει να είναι ο μεταβολισμός μου ύστερα από τόσα χρόνια, γιατί πλέον δεν είμαι μικρός, είμαι στα 41, πάω στα 42. Παρ' όλα αυτά έχω τόσο πολύ ψηλό μεταβολισμό, όπου μπορώ τόσο τις μέρες της προπόνησης όσο και τις μέρες όπου δεν κάνω προπόνηση να καταναλώνω αρκετές θερμίδες και κυρίως υδατάνθρακα. Όπως θα δείτε και στο βίντεο, συνεχίζω να καταναλώνω φρούτα και γαλακτοκομικά, δεν τα έχω κόψει καθόλου, καθώς επίσης καταναλώνω και πρωτεΐνη σε σκόνη. Δεν είναι μόνο η διατροφή μου. Φυσικά αυτό το είδος διατροφής, αν κάποιος θέλει να κατέβει για αγώνες και να ακολουθήσει μια αγωνιστική διατροφή, ίσως στο τελευταίο χρονικό διάστημα χρειάζεται να κόψει κάποια πράγματα ή να περιορίσει τόση μεγάλη ποικιλία. Παρ' όλα αυτά, εγώ, επειδή έχω τόσο πολύ υψηλό μεταβολισμό, μπορώ και να καταναλώνω και θερμίδες αρκετές και πολύ υδατάνθρακα, αλλά και φρούτα και γαλακτοκομικά. Κάθε άνθρωπος είναι τελείως διαφορετικός και θα πρέπει να ακολουθήσει μια διατροφή η οποία θα έχει καλό αποτέλεσμα πάνω του. Έτσι και εγώ χρησιμοποιώ αυτό το είδος της διατροφής και ακολουθώ αυτό το είδος της διατροφής και βλέπω ότι είναι κατάλληλο για μένα και βλέπω πολύ καλές βελτιώσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με μέρα όπου δεν έχω προπόνηση. Με το πρωινό μου θα βάλω 10 γραμμάρια λάδι καρύδας και θα ετοιμάσω μία ομελέτα, όπου θα προσθέσω μανιτάρια, κρεμμύδι, πιπεριά και όλα αυτά θα τα τσιγαρίσω στο τηγάνι. Αφού όλα αυτά τα τσιγαρίσω στο τηγάνι, θα προσθέσω μετά 4 ολόκληρα αυγά. Γενικά εγώ τις ημέρες όπου δεν έχω προπόνηση δεν βάζω υδατάνθρακα στο πρωινό μου. Απλά καταναλώνω ομελέτα με 4 ολόκληρα αυγά. Αυτό το κάνω 4 φορές την εβδομάδα που δεν έχω προπόνηση, διότι πλέον η προπόνησή μου είναι 3 φορές μέσα στην εβδομάδα. Και αυτό είναι το πρωινό μου όταν δεν έχω προπόνηση. Είναι ένα πρωινό το οποίο με κρατάει πάρα πολύ, δεν πεινάω διότι έχει αρκετό λίπος από τα αυγά, από το λάδι καρύδας, και επίσης γίνεται μεγάλος όγκος όσον αφορά
το μέγεθος της τροφής, διότι βάζω και τα λαχανικά και έτσι νιώθω ότι τρώω πολύ και είναι κάτι το οποίο με χορταίνει και με κρατάει μέχρι το επόμενό μου γεύμα, διότι εγώ κολατσιό δεν κάνω. Κρατάω αυτό το γεύμα μέχρι το μεσημεριανό μου. Μερικές φορές προσθέτω και λίγο τυρί από Arla Protein 5%. Είναι ένα τυρί το οποίο είναι αρκετά πλούσιο σε πρωτεΐνες και χαμηλά σε λιπαρά. Και έτσι μοιάζει αυτή η ομελέτα κάπως σαν πίτσα, διότι έχει μανιτάρια μέσα, έχει πιπεριά, έχει το τυρί το λιωμένο και είναι το πρωινό μου. Επόμενο γεύμα είναι το μεσημεριανό μου. Γενικά λατρεύω πάρα πολύ τα λαχανικά. Τελευταία μ' αρέσει και τρώω χωριάτικη σαλάτα, όπου βάζω ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά και κρεμμύδι, συνοδευόμενη με 10 γραμμάρια λάδι και λίγο ξύδι, και αυτά είναι τα λαχανικά μου. Και στο μεσημεριανό μου καταναλώνω γαλοπούλα. Γαλοπούλα στο μεσημεριανό, μοσχάρι στο βραδινό. Βάζω λοιπόν λίγο χυμό ντομάτας, κάποια μυρωδικά στο τηγάνι, και αφού ζεσταθούν έχω φτιάξει ήδη μπιφτέκια από γαλοπούλα, τα οποία τα σπάω. Οπότε έχω την επιλογή, και σε προηγούμενα μου βίντεο το έχετε δει, να τα καταναλώνω σαν μπιφτέκια ή τα σπάω και τα κάνω έτσι κιμά στο τηγάνι. Βάζω τα μυρωδικά μου μαζί με λίγο χυμό ντομάτας, τα ανακατεύω και όλα αυτά γίνονται πάρα πολύ νόστιμα, μετατρέπονται έτσι σε κιμά. Και αφού μαγειρέψω τον κιμά μου, θα προσθέσω και λίγο επιπλέον κούρκουμα και για χρώμα και για γεύση, και είναι πάρα πολύ αντιοξυδωτικός. Θα βάλω 200 γραμμάρια πατάτα στο φούρνο μικροκυμάτων να ψηθεί, γιατί μου αρέσει όταν είμαι σπίτι και έχω το χρόνο να τρώω τα φαγητά μου μαγειρεμένα και ζεστά, σε σύγκριση με όταν δεν είμαι σπίτι, όπου τα έχω φτιάξει από την προηγούμενη μέρα και δεν τα τρώω παγωμένα. Κόβω λοιπόν την πατάτα μου, την έχω φτιάξει εκείνη τη στιγμή, και βάζω από πάνω το κιμά της γαλοπούλας. Το μπιφτέκι γαλοπούλας είναι στα 150 γραμμάρια, ενώ η πατάτα είναι στα 200 γραμμάρια. Και έχω φάει και τα λαχανικά μου, στα οποία έχω προσθέσει, όπως προανέφερα, και 10 γραμμάρια ελαιόλαδο. Και αυτό λοιπόν είναι το μεσημεριανό μου γεύμα. Ερχόμαστε λοιπόν στο απογευματινό μου, που είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου γεύματα, και αυτό το καταναλώνω πάλι όταν δεν έχω προπόνηση και είμαι σπίτι και μπορώ να μαγειρέψω. Θα βάλω 80 γραμμάρια από βρώμη, θα προσθέσω 6 ασπράδια αυγών, όλα αυτά θα προσθέσω μέσα στο blender, και θα προσθέσω και λίγο flavor drops με γεύση βανίλια από τη MyProtein για να μου δώσει περισσότερη γεύση στην βρώμη μου. Θα κάνω να χυλώ όλα αυτά αφού τα χτυπήσω στο blender, και θα τα βάλω στο τηγάνι έτσι ώστε να τα ψήσω χωρίς καθόλου λιπαντική ουσία, χωρίς λάδι δηλαδή ή λάδι καρύδας, και φτιάχνω έτσι μία κρέπα. Πάνω σε αυτή την κρέπα θα βάλω 30 γραμμάρια ταχίνι, έτσι βάζω λοιπόν λιπαρά σε συνδυασμό με τον υδατάνθρακα και την πρωτεΐνη που έχει η κρέπα μου. Πλέον θα βάλω ένα ολόκληρο γιαούρτι Total 0% από πάνω, το αλήφω από πάνω λοιπόν από την κρέπα η οποία έχει και το ταχίνι, θα βάλω λίγη κανέλα και επιπλέον λίγο σιρόπι χωρίς θερμίδες από τη MyProtein για περισσότερη γεύση. Αυτό λοιπόν είναι το απογευματινό μου όταν δεν έχω προπόνηση και ένα από τα πιο αγαπημένα μου γεύματα. Και ερχόμαστε λοιπόν στο βραδινό μου γεύμα. Γενικά μου αρέσει να πειραματίζομαι με τη διατροφή μου και όπως σας είπα μου αρέσουν πάρα πολύ τα λαχανικά. Έχω πάρει ένα ειδικό κόφτη όπου μετατρέπει κάποια λαχανικά και τα κάνει σαν μακαρόνια στυλ. Έτσι έχω βάλει εδώ δύο μεγάλα κολοκύθια, τα έχω βάλει στο τηγάνι, προσθέτω κάποια μυρωδικά, αλάτι, πιπέρι,
κανέλα και όλα αυτά θα τα ψήσω στο τηγάνι. Δεν θέλει πάρα πολύ ψήσιμο γιατί είναι πολύ λεπτοκομμένο το κολοκύθι, και αφού βάλω όλα τα μυρωδικά μου θα τα ψήσω. Βάζω και λίγο σκόρδο που μου αρέσει πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ αντιοξυδωτικό, και έτσι γίνονται κάπως σαν μακαρόνια. Επίσης είναι ένας εύκολος τρόπος αυτός για κάποιον όπου δεν τρώει υδατάνθρακες να προσθέσει κολοκύθι, δηλαδή τα λαχανικά του, και να νομίζει ότι τρώει κάπως μακαρόνια. Αλλά εγώ θα προσθέσω και 150 γραμμάρια μπιφτέκι από μοσχάρι, θα βάλω 10 γραμμάρια ελαιόλαδο πάνω από τα λαχανικά μου που έχω κάνει στα μακαρόνια και 200 γραμμάρια πάλι ψημένη πατάτα. Και αυτό εδώ πέρα είναι το βραδινό μου γεύμα. Και ερχόμαστε στο σνακ πριν από τον ύπνο, όπου θα προσθέσω αμύγδαλα, τσία, ταχίνι, σκόνη φυστικό βούτυρο. Θα βάλω ένα ολόκληρο γιαούρτι total μέσα 0% και θα προσθέσω και 30 γραμμάρια από πρωτεΐνη καζεΐνη αργής απελευθέρωσης από τη MyProtein. Όλα αυτά λοιπόν θα τα ανακατέψω, και αφού βάλω λίγο νεράκι τα ανακατεύω καλά μέσα σε ένα μικρό μπολ, και μπορεί να τα φάω εκείνη τη στιγμή ή μπορεί να τα βάλω στην κατάψυξη για περίπου 20 με 30 λεπτά, και έτσι γίνεται ένα σαν παγωτό και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σνακ να το καταναλώνεις πριν κοιμηθείς το βράδυ. Περνάμε τώρα σε διατροφή όταν έχω προπόνηση. Βάζω 120 γραμμάρια βρώμη, κανέλα, ένα γιαούρτι total 0% και όλα αυτά τα ανακατεύω. Θα προσθέσω από πάνω 5 αποξηραμένα δαμάσκηνα και έχω βράσει από το προηγούμενο βράδυ και ολόκληρα αυγά, όπου θα καταναλώσω 6 ασπράδια. Έτσι λοιπόν, αφού τα ανακατέψω με νερό τη βρώμη μου, θα βάλω και λίγο μέλι από πάνω κοντά στα 10 γραμμάρια, και έτσι έχω ένα γρήγορο πρωινό που δεν θέλει πολύ μαγείρεμα. Με τα ασπράδια τα έχω φτιάξει από το προηγούμενο βράδυ και είναι το πρωινό μου γεύμα όταν έχω προπόνηση και δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να ετοιμαστώ, γιατί πρέπει να πάω στη δουλειά μου. Αυτό λοιπόν είναι το πρωινό μου γεύμα. Ακολουθεί λοιπόν το shake πριν την προπόνηση, όπου περιλαμβάνει whey protein isolate και ένα πράσινο μήλο, και θα προσθέσω στο νερό μου και 5 γραμμάρια από BCA αμινοξέα να τα πίνω κατά τη διάρκεια της προπόνησής μου. Αφού τελειώσει η προπόνησή μου, είναι το shake με την προπόνηση που θα βάλω άλλα 30 γραμμάρια από Impact Whey Isolate MyProtein, 5 γραμμάρια κρεατίνη και μία μεγάλη μπανάνα. Αυτό είναι το post-workout shake, το οποίο το καταναλώνω μετά από την προπόνησή μου. Έτσι έχω shake πριν την προπόνηση, περίπου μισή ώρα με 20 λεπτά πριν, και αμέσως μετά την προπόνησή μου έχω το shake, το post-workout μου μετά την προπόνηση. Ερχόμαστε τώρα στο γεύμα μετά την προπόνηση, στο στερεό, το οποίο το έχω ετοιμάσει από το σπίτι. Όπως βλέπετε έχω οργανωμένη τη διατροφή μου, έχω φτιάξει μπιφτέκια από γαλοπούλα, μπιφτέκια από μοσχάρι, έχω έτοιμες πατάτες βρασμένες και επιπλέον έχω και τα λαχανικά μου. Αυτή τη βδομάδα έχω λάχανο καρότο. Γενικά εναλλάσσω πολύ τα λαχανικά μου σε μπρόκολο, σε κουνουπίδι, σε λάχανο καρότο, σε σαλάτα χωριάτικη. Γενικά μ' αρέσει να έχω μεγάλη ποικιλία στα λαχανικά μου. Αφού λοιπόν έχω αυτές τις ποσότητες έτοιμες μαγειρεμένες, θα ετοιμάσω το γεύμα μου για μετά την προπόνηση, το οποίο το έχω πάρει μαζί μου σε ένα μπολάκι. Το στερεό λοιπόν γεύμα με την προπόνηση περιλαμβάνει 150 γραμμάρια μπιφτέκι από γαλοπούλα και 300 γραμμάρια βρασμένη πατάτα. Θα προσθέσω επίσης και τα λαχανικά μου, λάχανο καρότο, και βάζω μόνο λεμόνι και ξύδι, δεν βάζω καθόλου λίπος, δεν βάζω καθόλου ελαιόλαδο. Όπως βλέπετε είναι ένα γεύμα το οποίο θα το φάω παγωμένο, δεν είναι μαγειρεμένο, το έχω πάρει σε μπολάκι μαζί μου, και αυτή είναι η διαφορά από το να τρώω στο σπίτι και να τα μαγειρεύω και από το να τα παίρνω στη δουλειά. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το στερεό μου γεύμα την προπόνηση.
Έχω όμως και ένα ακόμα γεύμα ύστερα από 3 με 4 ώρες. Ένα εύκολο γεύμα το οποίο θέλει μαγείρεμα, το οποίο θα βάλω 20 γραμμάρια whey πρωτεΐνη και 20 γραμμάρια καζεΐνη με δύο διαφορετικές πηγές και θα προσθέσω 80 γραμμάρια βρώμη, λίγο κανέλα, τα ανακατεύω με λίγο νερό και τα καταναλώνω. Και ερχόμαστε λοιπόν στο βραδινό γεύμα, το οποίο είναι μαγειρεμένο φαγητό, το οποίο θα το καταναλώσω το βράδυ όταν έχω γυρίσει από τη δουλειά μου. Θα βάλω λίγο στο τηγάνι χυμό ντομάτας και θα σπάσω, θα θερματίσω 150 γραμμάρια μπιφτέκια μοσχάρι. Εγώ το βράδυ καταναλώνω συνήθως μπιφτέκια μοσχάρι, ενώ το μεσημέρι μπιφτέκια από γαλοπούλα. Θα προσθέσω και 200 γραμμάρια αποβρασμένη πατάτα. Όπως βλέπετε λοιπόν, τα γεύματά μου εγώ τα έχω ήδη φτιαγμένα και απλά με κάποιον τρόπο προσπαθώ να τα τρώω κάπως να είναι σαν μαγειρεμένα και ζεστά, όταν φυσικά έχω το χρόνο και τα μαγειρεύω στο σπίτι. Θα βάλω κάποια μυρωδικά και θα τα ανακατέψω όλα αυτά στο τηγάνι. Αφού γίνουνε και ενωθούν όλες αυτές οι γεύσεις και ζεσταθούν όλα αυτά μαζί, θα προσθέσω και τα λαχανικά μου, όπου έχω πάλι λαχανοκαρότο, θα βάλω πάλι λεμόνι και ξύδι, αλλά επιπλέον θα βάλω και 10 γραμμάρια λάδι. Εδώ πέρα βάζω στα λαχανικά μου λάδι, ενώ στο γεύμα μου μετά την προπόνηση δεν έχω βάλει καθόλου λιπαρά. Έχω λοιπόν ένα μαγειρεμένο φαγητό, ένα μαγειρεμένο γεύμα για το βραδινό μου. Και ερχόμαστε και στο τελευταίο γεύμα, το οποίο είναι πριν από τον ύπνο, ακριβώς το ίδιο γεύμα με τις ημέρες που δεν έχω προπόνηση. 30 γραμμάρια από αμύγδαλα, ένα σκουπ από καζεΐνη, τοτάλ, λίγο τσία και αυτό είναι το γεύμα μου, το σνακ μου πριν από τον ύπνο όταν έχω προπόνηση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα μεγάλο like και μην ξεχάσετε να το μοιραστείτε με τους φίλους σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Επίσης, μην ξεχάσετε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, το Πάρης Νικολάου. Να πατήσετε το κόκκινο κουμπάκι που λέει εγγραφή και για να μην χάνετε τα νέα βίντεο, πατήστε και στο καμπανάκι για να ενημερώνεστε για όλα τα νέα βίντεο. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σε Facebook, σε Instagram και σε TikTok. Επιπλέον, μπορείτε να μπείτε στην σελίδα μου στο ίντερνετ, στο bodylets.com, αν σας ενδιαφέρει το online coaching και το personal training. Εκεί πέρα θα δείτε το πώς έχω βοηθήσει εκατοντάδες άτομα να αλλάξουν το σώμα τους αλλά και τη ζωή τους. Αν θέλετε να σας βοηθήσω στους προπονητικούς σας και στους διατροφικούς σας στόχους, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσα από τη σελίδα μου στο ίντερνετ στο bodylets.com. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!